γράφει ότι η Πλεύση Ελευθερίας ψήφισε στο 902. Δικό σας δεν είναι το 902? Γράφει λοιπόν ότι η Πλεύση Ελευθερίας ψήφισε να συνταξιοδότηση μέχρι τα 74. Τα 74. Τι είναι αυτά που λέτε? Τι είναι αυτά που λέτε? Εγώ είχα αποκαλέσει Πινόκιο τον κύριο Τσίπρα. Τον συναγωνίζεστε? Ψηφίσατε παρόν για σύνταξη στα 74. Όταν λοιπόν σου λέει ένα άρθρο είναι αργά, ότι για να θεμελιώσεις δικαίωμα μπορείς να μπεις στα προγράμματα του ΟΑΕΔ και να δουλεύεις μέχρι τα 74 εμέσω. Ευχαριστούμε. Ελάτε κύριε Συντιχάκη, ελάτε. Αυτό ψήφισε και η Πλεύση Ελευθερίας.